Βρισκόμαστε 20 χιλιόμετρα βόρεια των Σκοπίων. Φτάσαμε χτες αργά στην πόλη, πέσαμε κατευθείαν για ύπνο, εντάξει, πολύ κουρασμένοι, αλλά ξυπνήσαμε με πολύ όρεξη σήμερα, με πολλή ενέργεια, ετοιμαστήκαμε και φτάσαμε εδώ στη λίμνη Μάτκα. Έχει ένα πολύ ωραίο ποτάμι. Αμέσως μετά από εδώ θα πάμε προς Σερβία, στο Νις, ένα φοβερό κάστρο και τελικός προορισμός η Βουδαπέστη. Βλέπετε εδώ την πινακίδα. Φωτογραφέτο, απαγορεύεται. Έτσι νομίζαμε κι εμείς. Ήρθαμε εδώ πέρα να τραβήξουμε κρυφά καμιά φωτογραφία και βγαίνει ο φύλακας γελώντας και μας λέει ότι μπορείτε να τραβήξετε. Αυτό είναι κομμουνιστικό κατάλοιπο, είναι από παλιά. Τώρα όλα είναι ok, δεν ισχύει. Βγαίνουμε εκτός δρόμου, Δημητρή. Βάλε λίγο off-road, ξέρεις, το έχεις? Το έχω. Off-road mode. Θα τα βάλω να βλέπουμε και περιμετρικά το αμάξι. Να σε δω. Να είμαστε σίγουροι. Και από κάτω. Δυνατό. Από κάτω εδώ. Από κάτω. Τέλειο, τέλειο. Πολύ εντυπωσιακό. Δηλαδή, άμα έχει καμιά λακκούβα, τη βλέπεις εδώ, Πέτρες, λακκούβες. Ο Δημήτρης έχει αράξει το αυτοκίνητο, κάνει μασάζ, ξεκουράζεται. Ήταν μια κουραστική μέρα, πανέμορφη βέβαια. Εγώ ήθελα να σταματήσουμε εδώ στην Νις, σε αυτή την πανέμορφη πόλη με το καταπληκτικό φρούρι όπως βλέπετε, πριν πάμε στο Νόβι Σαντ. Νυχτερινός περίπατος μέσα σε αυτό το χώρο είναι ό,τι καλύτερο. Ωραίο τελικά το μασάζ. Φανταστικό, φανταστικό, φανταστικό. Φανταστικό! Αυτό είναι. Υπέροχο! Just like a fool, you can hardly speak when she smiles at you. Oh, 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 chasing love. Δεν βάζεις καμιά μουσική να ακούσουμε? Πάμε. Ωραία ακούγεται, Έμα 14 ηχεία έχει. 14. 14.